Το ξεκίνησες. Διάλεξε ένα χαρτί. Ποιος θέλεις. Εντάξει, διάλεξε εσύ. Και έχω να το δείξω στη κάμερα. Ταμάρα. Εντάξει. Πες μου stop, πες μου stop. Βάλτε εδώ. Εντάξει, βάλτε και εσύ. Εντάξει, θα ανακατεύεις. Είναι στα πρώτα το χαρτί σας. Υπάρχει κάποιο χαρτί από εδώ. Καταρχήν θέλω να μου πείτε, επειδή είναι σημαντικό, το δικό σου είναι μαύρο ή κόκκινο. Το δικό σου? Α, τότε έχουμε ένα μαύρο και ένα κόκκινο. Εντάξει, περίμενε λίγο. Κοίταξε με καλά έτσι. Προσπαθώ να... Πιστεύω ότι 1, 2, 3, 4, 5. Λέλα εσύ με πες. Να ανακατεύσω. Πιστεύω ότι ένα χαρτί, μη μιλάς, πιστεύω ότι ένα χαρτί... ναι, κοιτάξτε καλά, είναι κάποιο το χαρτί εδώ. Μέσα, μη μου δείξεις, απλώς είναι κάποιο, είναι το δικό σου εδώ. Το δικό σου είναι εδώ, όχι. Θέλω να με κοιτάς καλά, εντάξει, και θα προσπαθήσω να δω ποιο είναι το χαρτί σου. Εντάξει, να δω. 3. Όχι. Αυτό. Αυτό. Όχι. Θέλω να μου πείτε, ποιος είδε το χαρτί εδώ. Ποιος είδε το χαρτί εδώ. Το είδες. Κράτα εσύ την τράπουλα, να μην την πάρω και βάλω το άλλο χέρι από πάνω, εντάξει. Κοίταξε με τι θέλω να κάνω, κοίτα. Σκέψε το χαρτί, εντάξει. Επειδή κοίταξε πάνω, θα το πάρω αόρατα από την τράπουλα, από τα 5 χαρτιά, εντάξει. Και θέλω να το κρατήσεις. Κράτησε το αόρατα, εντάξει. Όχι, ειλικρινά, άμα έχω μόνο 4 τώρα, εντάξει. Ειλικρινά, άμα πήρα το χαρτί σου, πες μου, είναι τώρα το χαρτί σου εδώ μέσα, είναι τώρα εδώ. Ναι, νομίζω πως ναι. Είναι ή όχι. Είναι εδώ. Είναι ή όχι. Πες να μου πεις ναι ή όχι. Εντάξει, δεν πειράζει, να. Τώρα έχουμε 4, εντάξει. Αυτό που θέλω να κάνεις είναι να πετάς γρήγορα το χαρτί σου εδώ μέσα. Πέταξε το. Πριν είχαμε 4, εντάξει. Πάρ' το. Πριν είχαμε 4, τώρα πέταξε το, πέταξε το. Στοπ, ένα χαρτί γυρισμένο. Θέλω να το πάρεις, θα μου πεις αυτό. Και αυτό είναι το χαρτί, έτσι. Όχι, αυτό είναι το χαρτί του. Το δικό του. Μα μου είπες ότι δεν το είδες εδώ μέσα, ρε. Δεν το είδες μέσα. Και εσύ το είδες. Ποιο είναι το δικό σου. Δεν είναι κάπως κάπως. Μα δεν το είδες εδώ. Ναι, είχα δει ένα πετά το δικό μου, αλλά δεν Ποιο είναι το χαρτί σου, ρε. Ποιο είναι το χαρτί σου, ρε. Ποιο είναι το χαρτί σου. Πες μου, ποιο είναι το χαρτί σου. Όχι, ποιο το διάλεξες. Βάλε μπαστούνι. Βάλε μπαστούνι. Αποκλείεται, ρε, επειδή. Μπαστούνι ήτανε. Κράτησες την τράπουλα, έτσι, επειδή. Βαλές ήταν σίγουρα. Περίμενε, το βαλέ μπαστούνι το κρατάω πάντα εδώ, ρε, φίλε. Ενώ γυρισμένο μέσα στην τράπουλα. Πώς το διάλεξες, εσύ, ρε. Αποκλείεται, ρε. Μας τη λένε μαλακά, δεν υπάρχει αυτό. Δεν γίνεται.